Κουλαφά, έλα εδώ. Ομονιέ, τι έγινε, το παιδί, τι έγινε, κάνε κάτι. Τι έπαθε, νεκρή. Τι συνέβη, πώς έγινε. Νεκρή. Είναι δυνατόν. Πήγε να δεις τι κάνει το παιδί. Τι συμβαίνει, Τι νεκρή είναι αυτή, δεν μπορεί. Ηρεμήστε. Εδώ ξεκάθαρα, φίλοι μου, βλέπουμε την ελπίδα νεκρή. Το πιο σοκαριστικό όμως είναι ότι ο δολοφόνος βρίσκεται σε αυτό το δωμάτιο. Η μάνα του φταίει ρε, που τον παραχάιδευε. Δεν τον άφησα να μεγαλώσει. Τι λες ρε Μίτσο, πώς το χτύπα όπως το χτύπαγες εσύ. Εγώ δεν φταίω σε τίποτα. Οι αδερφές σου φταίνουν. Ό,τι να είναι. Με το ζόρι εμείς του δίναμε σημασία. Οι φίλοι του φταίνουν. Καλά, εντάξει. Όχι κυριολεκτικά φίλοι, συμμαθητές. Τι λέει αυτή ρε μπρο. Ξέρεις τι γεια είχαμε ρίξει για την ελπίδα να τυπά. Γαμάτα περνούσαμε. Ναι, το σχολείο μας καταπίεζε. Ο Σύλλογος Καθηγητών του του Σχολείου με αρνούμαστε κατηγορηματικά την όποια εμπλοκή μας με το παρόν έγκλημα. Και εφόσον το σχολείο ανήκει στο δημόσιο φορέα, το ζήτημα απευθύνεται στο κράτος. Μάλιστα. Άρα το κράτος έστειλε εμένα για να βγάλω το πόρισμα. Το βρήκατε. Όλοι μας το σκοτώσαμε. Τα μικρά του τα μερμήγκα χειροκροτάνε με ενθουσιασμό. Δυο προσκυνάμε, δυο πολεμάμε, δυο δεν πεινάμε.